Σας είχαμε μιλήσει και ακόμα μια φορά για αυτή την παράσταση, το παιχνίδι του έρωτα και της τύχης του Μαριβό, μια ρομαντική κομμωδία σε 3 πράξεις, σε μετάφραση και σκηνοθεσία του Νότι Παρασκευόπουλου, και έχουμε τη μεγάλη χαρά και τη μεγάλη τιμή να τον έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε, φαντάζομαι ότι κινείστε σε ρυθμούς παιχνιδιού έρωτα και τύχης. Ακριβώς αυτό. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο να μας πείτε πώς σκεφτήκατε να ανεβάσετε ένα έργο το οποίο είναι και δύσκολο. Πώς ξεκίνησε, πώς φλερτάρατε με αυτή την ιδέα? Αυτό είναι ένα βιβλίο, καταρχάς, ένα θεατρικό έργο, το οποίο έπεσε στα χέρια μου πέρσι. Μου το σύστησε η Κωνσταντίνα Μαλτέζου, η οποία και παίζει έναν από τους ρόλους στη συγκεκριμένη παράσταση. Και με το που το διάβασα, μου ήρθε αμέσως η επιθυμία να το ανεβάσω κι εγώ σαν παράσταση. Μετά από σχεδόν 1 χρόνο, τα καταφέραμε. Και έτσι αποφασίσαμε, έκανα εγώ τη μετάφραση, το σκηνοθέτησα, παίζω και κάποιους ρόλους μέσα, και είμαστε 4 παιδιά, νέοι ηθοποιοί, που παίζουμε αυτό το παιχνίδι του έρωτα και της τύχης, το οποίο είναι και πολύ επίκαιρο. Δηλαδή ξεκινήσαμε και 1 μέρα μετά του Αγίου Βαλεντίνου. Είστε μέσα. Να πούμε λίγο περί τίνος πρόκειται για όσους δεν ξέρουν το κείμενο. Πρόκειται για μια ρομαντική κομμεντή. Το έργο ουσιαστικά διαδραματίζεται στο Παρίσι του 18ου αιώνα. Είμαστε στο σπίτι ενός ευγενή της εποχής, ο οποίος έχει κάνει ένα προξενιό, κάτι που συνηθιζόταν εκείνη την εποχή, για την κόρη του. Η κόρη όμως, επειδή έχει μια ανησυχία για το ποιόν του δωράντη, που είναι ο νέος που έρχεται να την παντρευτεί, αποφασίζει να αλλάξει θέση μαζί με την υπηρέτριά της, για να τον μελετήσει καλύτερα. Αυτό όμως που δεν γνωρίζει είναι ότι και ο δωράντης έχει αποφασίσει να κάνει το ίδιο με το δικό του υπηρέτη. Οπότε με το που έρχεται και ο δωράντης στο σπίτι, υπάρχει ένα παιχνίδι μεταμφιέσεων, το οποίο οδηγεί σε διάφορα συναισθηματικά μπερδέματα, διότι κανένας ουσιαστικά δεν γνωρίζει ποιος πραγματικά είναι ο άλλος. Και εκείνη την εποχή ήταν και πάρα πολύ δύσκολο, δηλαδή ένας ευγενής θεωρούταν αδιανόητο να ερωτευτεί, πόσο μάλλον να παντρευτεί μια υπηρέτρια. Διαμάχη μεγάλη ανάμεσα στις κοινωνικές τάξεις. Ακριβώς αυτό. Να πούμε ότι και ο Μαριβό είναι ένας από τους σημαντικότερους Γάλλους θεατρικούς συγγραφείς. Βεβαίως. Είναι ένας από τους μεγαλύτερους Γάλλους θεατρικούς συγγραφείς. Οι κομμωδίες του είναι καθιερωμένο σχεδόν κάθε χρόνο να παίζονται στην Comédie Française, το αντίστοιχο εθνικό θέατρο της Γαλλίας. Και μάλιστα είναι και ο πιο πολυπαιγμένος μετά το Μολιέρο, που είναι πάρα πολύ γνωστός. Θέλω να σας ρωτήσω, αν ήταν δύσκολο στην μετάφραση, δηλαδή για το χιούμορ το γαλλικό, αν ήταν εύκολο να αποδοθεί στην ελληνική. Γιατί βλέπω ότι έχετε κάνει και τη μετάφραση, που φαντάζομαι ότι είναι μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Δεν είναι απλό, φαντάζομαι. Βεβαίως, και ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη διαδικασία. Να σας πω την αλήθεια, ξεκίνησα διαβάζοντας τις υπάρχουσες μεταφράσεις, για να δω πώς κάποιοι άλλοι πριν από μένα έχουν προσεγγίσει το συγκεκριμένο κείμενο. Η πολύ μεγάλη δυσκολία, πέρα από το θέμα του γαλλικού χιούμορ και πώς θα γίνει λιγάκι πιο μεσογειακό, όπως και εμείς το έχουμε κάνει, ήταν ότι ο Μαριβό έχει ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο χαρακτηριστικό στη γραφή του, κάτι το οποίο προσπαθήσαν να τη γράψουν αργότερα, δεν τα καταφέρανε, και είναι κάτι καθαρά μόνο στο δικό του τρόπο γραφής, και αυτό λέγεται μαριβοντάζ. Είναι δηλαδή ο τρόπος έκφρασης των συναισθημάτων, η χρησιμοποίηση μετωνυμιών, φράσεις που δεν τελειώνουν με τον αναμενόμενο τρόπο, μια χρήση μιας κοινής έκφρασης με μεταφορικό τρόπο και αμέσως μετά με την κυριολεκτική της σημασία. Δηλαδή έχει κάποια χαρακτηριστικά τα οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολο να αποδοθούν στα ελληνικά. Πιστεύω όμως ότι έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά, από ό,τι ακούμε κιόλας από τον κόσμο ο οποίος ήρθε στις 2 πρώτες μας παραστάσεις και μας είδε. Έχει γίνει μια πολύ καλή δουλειά και αρκετά ρυθμική, που ταιριάζει πάρα πολύ και στο μεσογειακό ταμπεραμέντο.
να θυμίσουμε στον κόσμο ότι θα βρίσκεσαι στο θέατρο Αλκμίνη, που είναι Αλκμίνης 8 στον Γκάζι, στο μετρό Κεραμικού, πολύ κοντά στο μετρό Κεραμικού. Πάρα πολύ κοντά, ναι. Κάθε Σάββατο και Κυριακή, 9 και 4, με πολύ προσιτή τιμή εισιτηρίου, να το πούμε αυτό, και ένα μεγάλο μπράβο σας, γιατί είναι 10 ευρώ, όσο περίπου είναι και μία έξοδο στο σινεμά. Γι' αυτό και το... Ακριβώς. Γιατί υπάρχει μια άποψη ότι το θέατρο είναι πιο ελιτίστικο, είναι πιο δύσκολο πλέον, και είναι αρκετές οι παραστάσεις, αρκετοί καλλιτέχνες που φαίνεται ότι συναισθάνεστε όλο αυτό που δέρχεται όλη η κοινωνία. Κοιτάξτε, υπάρχει γενικά... δεν ξέρω τώρα αν σε αυτό έχει βοηθήσει κιόλας το θέμα της κρίσης, αλλά το θεατρικό κοινό έχει αρχίσει να ανανεώνεται δραστικά. Και βλέπουμε όχι μόνο όσον αφορά τη δική μας θεατρική ομάδα, αλλά το κοινό στηρίζει και αποφασίζει σαν έξοδό του να στηρίξει και να παρακολουθήσει δουλειές νέων θεατρικών ομάδων. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί από όλες αυτές τις θεατρικές ομάδες που υπάρχουν, όλες νομίζω ότι έχουν να πούνε κάτι, και κάπου εκεί πέρα μέσα υπάρχει και ο πυρήνας των νέων ηθοποιών που αργότερα θα συνεχίσουν αυτή τη θεατρική παράδοση που έχει η χώρα μας. Εμείς να σας ευχηθούμε να συνεχίσετε. Είστε, από ό,τι βλέπω, και η 7-Eleven, μια ομάδα φαντάζομαι που δουλεύετε όλοι μαζί. Αυτή είναι η ομάδα μας, ναι. Να σας ευχηθούμε να κάνετε πάντα καλές δουλειές, να βρίσκεστε και να ανεβάζετε τέτοια σπουδαία έργα και τέτοια σπουδαία κείμενα. Κάθε επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα είμαστε εδώ, το ξέρετε, για οτιδήποτε καινούργιο θα ετοιμάσετε και στο μέλλον.